Απλά είναι μια επίθεση, μια γυναίκα που γύρισε και τη είπε ότι χαϊδολογείται με κάποιον άλλο. Τόσο καλυστικό αυτό. Τη στιγμή που η κοπέλα έχει πει ότι έχει σχέση εδώ. Παιδιά, εντωμεταξύ, ο παπάς, δεν καταλαβαίνετε μετά από αυτό πόσο συχαμένο στην πλατεία ο κόσμος, δεν καταλαβαίνετε τι γράφει στα social και, μετά από αυτή την ατάκα. Και το έκανε σε μια παίχτρια που δεν είναι ιδιαίτερα συμπαθής, αλλά εμένα αυτή η παίχτρια μου έγινε συμπαθής λόγω αυτής της συμπεριφοράς. Λοιπόν, θέλω να. Είναι ο παπάς, συγγνώμη, την είπα. Ή αν δεν είναι το παιδί, αυτό βγάζει. Έναν άντρα με πάρα πολλά κόμπλεξ. Απαράδεκτος. Τι ατάκες είναι αυτές που είπε και στην Άννα Μαρία και μετά και στην Ελευθερία. Που γυρνάει και λέει: γιατί εσύ δεν έκανες αυτό, δεν με ακούς. Άντε ρε από εκεί. Αν ήμουν εκεί πέρα, ειλικρινά σου μιλά, θα του είχα επιτεθεί λεκτικά τόσο πολύ. Επίσης, να πούμε ότι έχει γίνει viral. Ο Νίκος όντως κοιμάται με διάφορες κοπέλες. Και αυτό που παίζαμε και. Όταν λέμε κοιμάται, εννοούμε τι αυτέ. Ναι, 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 δίπλα-δίπλα. Με τη Μαργιαλένα είχαμε δείξει. Με την Άννα Μαρία. Το ανήθικο. Αυτή είναι η φωτογραφία που έχει γίνει viral. Εννοείται, κάνουμε και πλακίτσα πάνω σε αυτό. Εν τω μεταξύ, η Άννα Μαρία έχει πει ότι έχει σχέση. Και το ξέρει ο παπάς αυτό. Και είναι σε ένα παιχνίδι στο οποίο σου λέει μετά κλαίει η κοπέλα. Και ο άνθρωπος με ξέρει ποια είμαι. Αλλά από εκεί πέρα βγαίνει ο άλλος και λέει αυτές τις ατάκες. Ποιος νομίζω ότι είναι ο παπάς. Με το που θα βγει προτινόμενος, θα φύγει με τη μία.